Γεια σε όλους, δεύτερο επεισόδιο και σήμερα θα μιλήσουμε για κάτι που με απασχολεί εδώ και πολλά χρόνια, καθώς πιστεύω και πάρα πολύ κόσμο εκεί έξω. Θα μιλήσουμε για λανθασμένες νοοτροπίες και ιδιαίτερα για την εκπαίδευση, διότι για εμένα η εκπαίδευση είναι το α και το ω μιας κοινωνίας και δεν μιλάω για τα κτίρια ή τα πτυχία, αλλά για τον τρόπο που μαθαίνουμε να μαθαίνουμε. Μεγαλώσαμε σε ένα σύστημα στο οποίο υπάρχει ένας καθηγητής που μιλάει και γράφει στον πίνακα και οι μαθητές κρατάνε σημειώσεις. Μετά στο σπίτι προσπαθούν να θυμηθούν τι είπε και πώς το είπε. Για εμένα όλο αυτό ανήκει στο παρελθόν. Δεν έχει να κάνει με τους καθηγητές, έχει να κάνει ότι αυτό το μοντέλο χάνει το μαθητή. Όταν γράφεις σημειώσεις, αν γράφεις αργά, χάνεις τη συνέχεια. Αν κάνεις κάποιο λάθος, μπερδεύεσαι. Αν προσπαθείς να προλάβεις, δεν σκέφτεσαι. Δεν υπάρχει ροή, δεν υπάρχει διάδραση. Ζούμε στο 2025 και σε κάποιες περιπτώσεις λειτουργούμε σαν να είμαστε δεκαετίες πίσω. Η διδασκαλία θα έπρεπε να καταγράφεται, να είναι διαθέσιμη σε όλους ανά πάσα στιγμή. Όποιος επιθυμεί να μπορέσει να ξαναδεί τι είπε ο καθηγητής, πώς το είπε, ενδεχομένως κάποιος να ήταν άρρωστος, να μην μπόρεσε να παρακολουθήσει. Γιατί να μην έχει την ευκαιρία να δει τι είπε ο καθηγητής και πώς το είπε. Η τεχνολογία δεν αντικαθιστά τον καθηγητή, απέναντίας τον ενισχύει. Μετά έρχεται η εξέταση. Και αντί να εξετάσουμε το πόσο καλά κατάλαβε κάποιος, εξετάζουμε το πόσο καλά θυμάται κάποιος. Διαβάζουμε ασκήσεις που κάναμε και ελπίζουμε να πέσει κάτι παρόμοιο με άλλα νούμερα. Αυτό όμως δεν είναι κατανόηση. Αυτό είναι εκπαίδευση μνήμης. Και το κορυφαίο όλων, εκτός ύλης. Λες και στη ζωή υπάρχει κάτι το οποίο είναι εκτός ύλης. Στο πανεπιστήμιο το πιο σημαντικό δεν είναι να μάθεις το μάθημα. Το πιο σημαντικό είναι να μάθεις πώς να μαθαίνεις. Δηλαδή, στο εξωτερικό για παράδειγμα, πηγαίνεις προετοιμασμένος για το επόμενο μάθημα και όχι για το προηγούμενο και σε εξετάσεις. Δεν έχει σημασία αν θα γράψεις με ανοιχτό βιβλίο. Εάν δεν έχεις καταλάβει, δεν περνάς το μάθημα. Είναι πάρα πολύ σημαντικό να καταλάβεις το περιεχόμενο του μαθήματος και όχι το να θυμάσαι το τι είπε ο καθηγητής. Και μετά ακούμε, πέρασα το μάθημα ή με έκοψε ο καθηγητής. Σαν να είναι ο καθηγητής απέναντι, σαν να έχει κάποιο όφελος εάν αποτύχεις. Και εδώ έρχεται κάτι βασικό, η διαφάνεια. Ο καθηγητής θα έπρεπε να δημοσιεύει τις λύσεις και επίσης να εξηγεί και το σκεπτικό, ώστε να μπορέσει να βοηθήσει τους φοιτητές ή τους μαθητές να προετοιμαστούν καλύτερα σε μια πιθανή επανεξέταση. Και αυτό δεν είναι για να χαρείς βαθμούς. Αυτό είναι για να βοηθήσει σε καλύτερη εκμάθηση. Στην ιδανική μορφή, καθηγητές και φοιτητές δεν είναι αντίπαλοι. Είναι συνάδελφοι σε ένα κοινό project. Ο καθηγητής είναι ο προϊστάμενος, ο οποίος καθοδηγεί και βάζει πλαίσιο. Και από εκεί και πέρα, ο στόχος είναι κοινός, να έρθει το επιθυμητό αποτέλεσμα. Ένα τεράστιο πρόβλημα στην Ελλάδα είναι η έλλειψη σύνδεσης μεταξύ πανεπιστημίου και επιχειρήσεων. Διότι πόσοι φοιτητές τελειώνουν και μπορούν να εργαστούν άμεσα. Η πρακτική άσκηση θα έπρεπε να είναι ένα ουσιαστικό κομμάτι της εκπαίδευσης, όχι απλώς ένα εξάμηνο και αν. Η εμπειρία την οποία μπορεί να αποκομίσει κανείς από πραγματικές εργασιακές συνθήκες είναι ανεκτήμητη. Διάβασε τώρα στο σχολείο και όταν μπεις στο πανεπιστήμιο θα κάνεις τη ζωή σου. Εάν έχεις μεγαλώσει στην Ελλάδα, αυτή τη φράση την έχεις ακούσει σίγουρα. Συνήθως από γονείς, πολλές φορές και από καθηγητές. Άλλωστε το λέμε και μεταξύ μας. Το θέμα είναι απλό. Το θέμα είναι να μπεις. Και αν μπεις, κάπως θα βγεις. Τώρα αν θα σου πάρει 10 ή 12 χρόνια, δεν έχει σημασία. Σημασία έχει το χαρτί. Αυτή η λογική δεν εμφανίστηκε τυχαία. Τη συναντάμε παντού. Σε παρέες, σε οικογενειακά τραπέζια, στο σχολείο, στο πανεπιστήμιο.
Στην Ελλάδα παρασυρώμαστε πολύ εύκολα ο ένας από τον άλλον και συνήθως ως προς την εύκολη επιλογή. Είναι πιο εύκολο να πείσεις κάποιον να πάτε για καφέ παρά να πάτε για μάθημα. Είναι πιο εύκολο να χαλάσει ένας καλός μαθητής παρά να φτιάξει ένας κακός. Διότι το εύκολο ανταμείβει άμεσα. Το δύσκολο πάλι θέλει χρόνο και υπομονή. Το «δεν βαριέσαι και αύριο μέρα είναι» δεν αποτελεί εξαίρεση. Είναι ο κανόνας. Διότι δεν υπάρχει κόστος. Και όταν δεν υπάρχει κόστος, δεν υπάρχει λόγος να πιεστείς. Διότι εάν σου έλεγαν έχεις μόνο 2 προσπάθειες και αν δεν τα καταφέρεις, τελείωσε, πιστεύω δεν θα έπαιρνες τόσο ελαφρά τις αποφάσεις σου. Τώρα βέβαια, για να είμαστε ειλικρινείς, εάν γίνει κάτι τέτοιο στην Ελλάδα, είναι πιο πιθανό να δούμε καταλήψεις μηνών παρά να πούμε «ΟΚ, από αύριο σοβαρευόμαστε». Κάπου εδώ έρχεται το μεγάλο ερώτημα. Για ποιον κόσμο προετοιμάζουμε τους νέους? Για έναν κόσμο με άπειρες ευκαιρίες, με άπειρο χρόνο, χωρίς συνέπειες? Όταν πήγα για Εράσμου στη Φιλανδία, την πρώτη εβδομάδα, σαν γνήσιος Έλληνας φοιτητής, πρότεινα στους συμφοιτητές μου, αντί να πάμε για μάθημα, να πάμε για καφέ στο κηλικείο. Και γύρισαν και με κοίταξαν με ένα βλέμμα και μου λένε «Πώς θα πάμε για καφέ αφού έχουμε μάθημα?» Κάπου εκεί κατάλαβα ότι το μαύρο πρόβατο ήμουν εγώ. Και από εκείνη την ημέρα πήγα σε όλες τις διαλέξεις του εξαμήνου. Και όλος περίεργος πέρασα όλα τα μαθήματα του εξαμήνου, κάτι πολύ σπάνιο για εμένα μέχρι τότε. Και εδώ φαίνεται το επόμενο πρόβλημα. Ο τρόπος που εκπαιδεύεις κάποιον φαίνεται αμέσως από τον τρόπο που τον αντιμετωπίζεις μετά. Στο εξωτερικό οι εταιρείες ψάχνουν νέους με προοπτική. Επενδύουν επάνω τους, σε εξέλιξη, σε εκπαίδευση και σε καλύτερες απολαβές. Και δεν το κάνουν από καλοσύνη, απλά βλέπουν μακροπρόθεσμο όφελος. Στην Ελλάδα οι νέοι αντιμετωπίζονται σαν αναλώσιμοι. Χαμαλοδουλειές, χαμηλός μισθός και το γνωστό «σαν εσένα υπάρχουν πολλοί». Και το πρόβλημα δεν είναι μόνο ο μισθός. Το θέμα είναι ότι δεν υπάρχει επένδυση στο μέλλον. Ένα πολύ σημαντικό πρόβλημα είναι η πυραμίδα που αγνοούμε. Δεν είναι δυνατόν για μια κοινωνία να έχει πάνω από 60% πτυχιούχους. Και από την άλλη να έχουμε υποβαθμίσει τόσο πολύ τεχνικές σχολές, ΙΕΚ και τεχνικά επαγγέλματα γενικότερα. Σαν να λέμε, εάν δεν σπουδάσεις θα είσαι αποτυχημένος. Η βάση της πυραμίδας είναι το εργατικό δυναμικό, τα εργατικά χέρια. Εργάτες, αγρότες, τεχνίτες είναι πάρα πολύ σημαντικοί για μία κοινωνία και όμως δυστυχώς τους έχουμε απαξιώσει. Κανένας δεν βλέπει σαν όνειρο για το παιδί του να κάνει μια τέτοια δουλειά. Και αν δεν υπήρχαν αρκετοί μετανάστες να κάνουν αυτές τις δουλειές, πάρα πολλοί τομείς θα είχαν εκλείψει, θα κατέρεαν. Και αυτό δεν είναι κάτι μικρό για μια κοινωνία. Δεν είναι δυνατόν να θέλουμε να είναι όλοι πτυχιούχοι και κανένας να μην κάνει τις δουλειές τις οποίες θεωρούμε ότι είναι ασήμαντες. Κάθε κοινωνία πρέπει να έχει μία σωστή δομή και αυτή η πυραμίδα δεν μπορεί να αναστραφεί. Δεν είναι δυνατόν να έχουμε μόνο πτυχιούχους και καθόλου εργατικό δυναμικό. Εδώ πρέπει να σημειώσω ότι οι μετανάστες δεν μας παίρνουν τις δουλειές. Οι μετανάστες καλύπτουν τα κενά που εμείς αφήσαμε. Και αυτό κάτι λέει για την κοινωνία μας. Το θέμα δεν είναι να σπουδάσουν όλοι, ούτε να ακολουθήσουν την ίδια πορεία. Το θέμα είναι ο καθένας να βρει τι του ταιριάζει καλύτερα και να γίνει ένα χρήσιμο μέλος της κοινωνίας.
Μία επιλογή στα 18 δεν πρέπει να σε δεσμεύει για μία ζωή. Και δεν είναι αποτυχία να αλλάξεις πορεία. Αποτυχία είναι να κάνεις κάτι που δεν σου ταιριάζει απλά και μόνο επειδή το ξεκίνησες. Εάν σας άρεσε το επεισόδιο και το βρήκατε ενδιαφέρον, θα χαρώ να τα πούμε στο επόμενο. Είμαι ο Πρόδρομος και αυτή ήταν μία άλλη άποψη.